Τώρα αρχίζει. Όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή οργώνουμε το χωράφι για να φυτρώσουμε, όχι για να φυτρώσουμε. Για να ισοπεδώσουμε λίγο. Μια σπορά. Όχι, κάναβης. Κάναβης, ένα μπράβο. Ακριβώς όπως τα λέει. Εδώ βλέπετε το κορίτσι της την παρέας. ισοπαίδωση. Τα πασαλάκια που έχουμε βάλει 2x3. 3 στο μήκος και 2 στο πλάτος. Τετραγωνικά όπως πάντα. Προχωράμε. Εδώ η Κλεονίκη προσπαθεί να ισοπεδώσει το χωράφι. Ο άλλος προσπαθεί εδώ. Άμα θες φέρε και σε μένα λίγο. Φέρε και σε μένα λίγο άμα δεν μπορείς. Εδώ ο Τόρο εδώ δεν μπορεί. Εγώ τραβάω κύριε. Τον τραβάει κύριε εδώ πέρα. Εδώ. Εδώ στα παιδιά, όχι εμένα. Βέβαια κύριε, εντάξει. Εδώ. Εδώ. Ντερέζα. Στο YouTube. High definition κύριε. Όχι αστεία. Όχι ρε, βάζετε τέτοιο βίντεο. Εγώ Facebook φωτογραφίες εγώ δεν τις Έλα βάζω. αγόρι μου. Να βλέπω δουλειά. Τι τρελή είσαι. Κλείς το βίντεο. Όταν είναι το κλείνω. Εμείς δεν θα φάμε. Φοβάται. Τερεζούλα. Πήγαινε πλάκα από εδώ πάει στη μεριά σου. Άστο να ρε, ποιο ωραία τα κάνει τέτοιος. Το θέμα δεν είναι πιο ωραίο το σώμα. Λίγο εδώ πέρα, στη μέση. Ωραίος. Ωραίο, πολύ ωραίο. Γάλτα τα υπερδέψαμε τα μπούτσια. Γάλτα λίγο να το κάνουμε. Βγάλουμε όλα κύριε. Αυτή είναι η γραμμή η νοητή. Δες την από εδώ έξω. Φύγε. Φύγα κύριε. Εδώ έτσι θα το πάρετε λίγο προς τα έξω και όλα. Κύριε για αυτά εδώ. Έλα. Το χαλάσατε πάλι. Άντε. Τι κάνω τώρα. Έτσι καλά κάνω, δεν πειράζει. Άντε φτάνει το φίλο. Αλλά μην τα βγάζετε Εκεί έτσι στη βιτρίνα. τα τροπάκια στον υπολογιστή εκεί πέρα στα YouTube που λέτε. Στα YouTube. YouTube. Θα μπει στο YouTube. Να κάνω εδώ, να μην το χαλάσω όσο πάμε. Ρε Παμέλο, δεν χρειάζεται το σχήμα να το φορώ. Εντάξει, καλά έκανα μάλλον. Άιντε. Μέλα φωτογραφία, Τερέζα. Έλα ρε μου.